Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμα μηχανή του χρόνου. Σήμερα 55 χρόνια πίσω θα πάμε και θα σας περιγράψουμε μία από τις πιο αιματερές και πιο βίαιες περιόδους της ελληνικής ιστορίας. Θα σας μιλήσουμε για τα Δεκεμβριανά του 1944. Η εκπομπή θα επιχειρήσει να απαντήσει στο ερώτημα ποια είναι τα αυθεντικά Δεκεμβριανά, καθώς πρόσφατα κάποιοι μίλησαν για τα Δεκεμβριανά των μαθητών, με αφορμή τα γεγονότα μετά τη δολοφονία του 15χρονου Αλέξη, τις ταραχές στο κέντρο της Αθήνας και τις συγκρούσεις αστυνομικών και διαδηλωτών. Ο Δεκέμβρης του 1944 κόστισε τη ζωή σε χιλιάδες ανθρώπους και άνοιξε την πόρτα του εμφυλίου πολέμου. Τα αιματηρά γεγονότα του 1944 διαδραματίζονται σε μια Αθήνα που μόλις έχει απελευθερωθεί από τους Γερμανούς και υποδέχεται τους Άγγλους. Στην διαδήλωση της εποχής στην Αυθόρμητη βλέπουμε το πανό που κρατούν μικρά παιδιά, νεολαίοι της εποχής. Καλώς μας ήλθατε σύμμαχοι, στο άκρο αριστερά πάνω στη φωτογραφία. Εγγλέζοι και αντάρτες του Ελλάς παρελάβουν ως απελευθερωτές. Μετά τη συμφωνία της Καζέρτας, στρατιωτικός αρχηγός στην Ελλάδα οριζόταν ο Βρετανός στρατηγός Σκόμπι, τον οποίο εδώ θα δούμε σε μια ιστορική φωτογραφία της εποχής, μαζί με τον Γεώργιο Παπανδρέου, ο οποίος είναι ο πρώτος πρωθυπουργός της κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας. Τα πρώτα σύννεφα θα έρθουν όταν το ΕΑΜ, που συμμετέχει στην κυβέρνηση με 6 υπουργούς, θα διαφωνήσει με τη σύνθεση του νέου στρατού. Τότε ο στρατηγός Κόμπι στέλνει τελεσίγραφο στις αντάρτικες ομάδες να παραδώσουν τα όπλα τους μέχρι τις 10 του μηνός. Το ΕΑΜ απαντά όχι. Όχι στον αφοπλισμό του Ελλάς, που πρακτικά σήμαινε τη διάλυσή του, ενώ η χωροφυλακή, η αστυνομία και η τρίτη ορεινή ταξιαρχία διατηρούν τον οπλισμό τους. Να λοιπόν το πρωτοσέλιδο, το ιστορικό της εποχής με τη φωτογραφία του Σκόμπι. Διετάχθη διάλυσης όλων των αντάρτικων ομάδων, ειδική μερίσια διαταγή του ενελλάδη αντιστράτηγου κυρίου Σκόμπι. Ο τύπος της δεξιάς αναγγέλει την παραίτηση των 6 υπουργών του ΕΑΜ με διαφορετικό τρόπο. Πάνω δεξιά, το διαβάζουμε. Στον αγύριστο. Είναι η εφημερίδα Μεγάλη Ελλάς. Το ΕΑΜ αποφασίζει στις 3 του Δεκέμβρη να γίνει μια μαζική διαδήλωση στην Αθήνα. Οι διαδηλωτές χτυπήθηκαν τότε με σφαίρες από την αστυνομία και έτσι ξεκίνησε η μάχη της Αθήνας. Είναι η αρχή μιας ματωμένης ιστορίας διάρκειας 33 ημερών. Στην πλατεία Συντάγματος σειραίουν χιλιάδες διαδηλωτές από όλη την Αττική. Είμαστε, ας πούμε, μια ατελείωτη φάλαγγα χιλιάδων ανθρώπων, οι οποίοι ανεβαίναμε για να πάρουμε μέρος στο άοπλο συλλαλητήριο. Άοπλοι είμαστε. Το συλλαλητήριο καταρχήν είχε απειγορευθεί γιατί φοβόντουσαν το τι θα γίνει. Έγινε, εν πάση περιπτώσει, το συλλαλητήριο. Η απαγόρευση του συλλαλητηρίου από την αστυνομία σημαίνει ότι η αστυνομία θα πυροβολήσει τους διαδηλωτές όπως και όντως κάνει. Οι Άγγλοι και η κυβέρνηση Παπανδρέου πίστευαν ότι το τεράστιο συλλαλητήριο στόχο είχε την κατάληψη των κυβερνητικών κτηρίων. Δυστυχώς δεν έβλεπε το θέμα της εξουσίας του ΕΑΜ Ελλάς και αυτό είναι το λάθος. Αν ήθελε να κατράβει την εξουσία, μπορούσε θαυμάσια να την κατράβει. Αλλά τι ήθελε με ειρηνικό τρόπο και με δημοκρατικές διαδικασίες να κρυθεί το θέμα λοιπόν της εξουσίας. Μαζέψανε, εγώ θα έλεγα γιατί ήμουν παρόν και το είδα στα παλιά ανάφτερα, 250.000 άνθρωποι. Το πλήθος κρατά σημαίες της Ελλάδας, της Σοβιετικής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών. Πάντως, στις φωτογραφίες ντοκουμέντο του Κέσελ διακρίνονται χωροφύλακες με τα όπλα προτεταμένα γύρω από άοπλους διαδηλωτές που φορούν κοστούμια. Ο Νίκος Βαρμάκης ήταν τότε 15 ετών. Ήταν μέλος της αντικομμουνιστικής οργάνωσης Χ. Παρακολούθησε τη διαδήλωση από το σημερινό κτίριο της Βουλής. Όταν η πορεία έφτασε μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη, είδε τον αρχηγό της αστυνομίας να δίνει το σήμα. Έβγαλε το μαντίλι ο Εύερτ
από το μπαλκόνι της αστυνομικής διευθύνσεως, που είναι δεξιά από τα Παλαιά Ναύτα, απέναντι από τα Αυτοπολία, ας πούμε, και αυτοί άρχισαν να πυροβολούν. Η πρώτη δέσμη πυροβολισμών τους σταμάτησε. Και μόλις περάσαμε το σημερινό προεδρικό μέγαρο, μόλις περάσαμε, από πάνω από τη γωνία μας χτυπήσαν με τα όπλα. Είχαν πέσει μερικοί κάτω και μάλιστα είδα μια νεαρά κοπέλα με το περιβραχιόνιο ΕΑΜ, η οποία πήρε μια κόκκινη σημαία, έσκυψε σαν σφουγγάρια πάνω στο αίμα ενός που είχε πέσει και ύστερα τη σήκωσε ψηλά και αυτή η σημαία έδωσε μια τροχιά κόκκινη, ξέρετε. Ελάχιστες φωτογραφίες υπάρχουν από την επίθεση και τις τράβηξε ο Αμερικανός με ουκρανική καταγωγή φωτορεπόρτερ Δημήτρη Κέσελ. Σε μία από αυτές φαίνεται ένας χωροφύλακας να πυροβολεί κατά των αμάχων που έχουν πέσει στο πλακόστρωτο της πλατείας Συντάγματος. Στο βάθος φαίνονται όσοι τρέχουν να σωθούν. Στην επόμενη φωτογραφία που τραβήχτηκε από την ίδια γωνία βλέπουμε τον ίδιο αστυνομικό και μπροστά του μόνο πτώματα. Η συγγραφέας Αλκιζέη είναι ανάμεσα στο πλήθος που δέχεται τις σφαίρες. Δίπλα της ήταν η Διδό Σωτηρίου. Τραγουδούσαμε και ανεβαίναμε τα σκαλάκια του Συντάγματος και τότε άρχισαν από απέναντι να πολυβολούν και με τράβηξε η Διδό και πέσαμε μέσα στους θάμνους και είχα γεμίσει γρατζουνιές και δεν με ένοιαζε εμένα που ρίχνανε απέναντι σφαίρες και μπορούσαμε να φάμε, αλλά έλεγα τι θα πω στον πατέρα μου άμα γυρίσω σπίτι. Εμείς βέβαια οι πρώτοι, οι μπροστινοί διαλυθήκαμε, χτυπηθήκα γιατί μας έβαλα με τα όπλα πάνω, κατευθείαν στο ψαγνό. Σημειωτέων ότι από τον καιρό της κατοχής ήταν συνηθέστατη πρακτική να πυροβολούν με αληθινά πυρά τις διαδηλώσεις του ΕΑΜ η αστυνομία. Ο απολογισμός σύμφωνα με το ΕΑΜ είναι περίπου 30 νεκροί διαδηλωτές και 140 τραυματίες. Το σχέδιο της επίθεσης ήταν υπό την έγκριση του Τσόρτσιλ, αν και οι ΕΑΜίτες δέχθηκαν τους Άγγλους με φιλιά, όπως φαίνεται στο στιγμιότυπο που απαθανάτησε ο φακός. Το σπίτι του Πρωθυπουργού Γεωργίου Παπανδρέου τότε ήταν στο Σύνταγμα. Μαζί του βρίσκονταν κορυφαία πολιτικά στελέχη. Ένα κομμάτι της πορείας φτάνει στην πρωθυπουργική κατοικία. Και έγινε επίθεση προκειμένου να συλλάβουν και τον Πρωθυπουργό και όσους υπουργούς ήταν εκεί. Εάν το πετυχαίνανε αυτό, θα ήταν άλλη τροπή των γεγονότων. Έγινε επίθεση η οποία απεκρούστη από μια μικρή δύναμη χωροφυλάκων που ήταν μέσα στο κτίριο, μέσα στο σπίτι που υπάρχει ακόμα, και 4 αξιωματικών του ναυτικού. Ωστόσο το ΕΑΜ αρνείται ότι τα γεγονότα έγιναν έτσι έξω από το σπίτι του Γεωργίου Παπανδρέου. Καμία επίθεση από την πλευρά του λαού δεν έγινε πουθενά σε κανένα σύνταγμα. Απλώς διαδήλωνε ο κόσμος υπέρ της λαοκρατίας. Την επόμενη ημέρα κυδεύονται οι νεκροί. Οι αντίπαλοι της αριστεράς θεωρούν ότι ακόμα και οι κηδείες είναι μέρος μιας στημένης προπαγάνδας. Είναι η κηδεία, όπου ορισμένα φέρετρα αποδεικνύεται ότι έχουν πέτρες μέσα. Εν πάση περιπτώσει υπήρχαν και οι νεκροί βέβαια, διότι μου φαίνεται ήταν 18 νεκροί και 40 τραυματίες, κάτι το αποτέλεσμα. Το αποφασισμένο πλήθος κάνει και πάλι πορεία προς το Σύνταγμα. Στη φωτογραφία ντοκουμέντο της εποχής βλέπουμε Εγγλέζους στρατιώτες να αποθούν το πλήθος κοντά στην Ομόνια.
τώρα που ξεμπουκάρουμε εμείς από το σταδίο στην πλατεία του Συντάγματος, βλέπουμε αυτή την εικόνα. Ήτανε δε τότε, ας πούμε, γονατισμένοι χιλιάδες, ας πούμε, εμείς οι γυναίκες μπροστά, ας πούμε, οι σημαίες έχουν βαφτεί με το αίμα των παιδιών αυτών που σκοτωθήκαν και έχουν σηκωθεί πατοβαμμένες σημαίες, και εκεί ορκίζονται εκεί στον όρκο που λέει όταν ο λαός βρίσκεται μπροστά στον κίνδυνο της τυραννίας, διαλέγει ή τη σκλαβιά ή τα όπλα. Τα ξενοδοχεία της περιοχής κατακλείζονται από πρώην ταγματασφαλίτες. Από ένα παράθυρο κάποιος ανοίγει πυρ στο πλήθος. Τέτοιο μακελιό γινότανε. Αδιακρίτως πυροβολούσαν τον κόσμο. Και από εκεί και μετά άρχισε η Επανάσταση του 1944. Και ακολούθησαν τα Δεκεμβριανά. Η ρήξη πλέον είναι οριστική. Έτσι ξεκινά η μάχη της Αθήνας, που κράτησε 33 ολόκληρες ημέρες και κόστισε χιλιάδες νεκρούς και τον βομβαρδισμό της πόλης από τους Άγγλους. Είναι τα περίφημα Δεκεμβριανά. Μετά την αιματηρή καταστολή του συλλαλητηρίου στο Σύνταγμα, ο Γιώργος Παπανδρέου ετοιμάζεται να παραιτηθεί. Ο Τσόρτσιλ τηλεγραφεί στον πρεσβευτή του στην Αθήνα και του γράφει: «Εάν παραιτηθεί ο Παπανδρέου, φυλακίστε τον». Οι Βρετανοί δεν πίστευαν στο συμβιβασμό, αλλά στην επικράτησή τους με κάθε τρόπο. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, τα αιματηρά γεγονότα. Η μηχανή του χρόνου ταξιδεύει στις ταραγμένες μέρες του Δεκέμβρη του 1944 και φωτίζει το παρασκήνιο των γεγονότων που οδήγησαν στον ελληνικό εμφύλιο και το διχασμό του λαού. Τα πρόσωπα παίζουν σημαντικό ρόλο στην ιστορία και με τη στάση τους σηματοδοτούν την εποχή τους. Δεν είναι όμως μόνο τα μεγάλα πρόσωπα της πολιτικής, αλλά και οι άνθρωποι που συνειδητά ή τυχαία βρέθηκαν στη δίνη των γεγονότων. Θα δούμε μια σύνθεση και θα σας εξηγήσουμε γιατί την έχουμε κάνει. Ο Μίμης Φωτόπουλος συμμετείχε στο ΕΑΜ. Συνελήφθη από τους Εγγλέζους και οδηγήθηκε σε στρατόπεδο συγκέντρωσης στη Βόρεια Αφρική. Ο Μάνος Χατζηδάκης και ο Μίκης Θεοδωράκης στάθηκαν στο πλευρό του ΕΑΜ. Ο Γιώργος Ζαμπέτας κλήθηκε να πολεμήσει με το ΕΑΜ, αλλά όταν η μονάδα του κατέρευσε, αυτός έφυγε, αποχώρησε. Σε μια άλλη περίπτωση, δεξιά κάτω, η Κέτι Τιριντάου, η μετέπειτα σύζυγος του Κώστα Χατζηχρήστου, ηθοποιός, δέχτηκε επίθεση μέσα στο θέατρό της από ομάδες εθνικοφρόνων. Ακριβώς από πάνω είναι η άλλη συναδελφός της, η Ελένη Παπαδάκη, που βρήκε φρικτό τέλος όταν εκτελέστηκε από την όπλα, την άτυπη αστυνομία του ΚΚΕ. Ο ποιητής Νίκος Καβαδίας, που τον βλέπουμε εδώ, ήταν ένας από εκείνους που προσπάθησαν να τη σώσουν και μετά τη δολοφονία της αποχώρησε από την οργανωμένη αριστερά. Αυτοί είναι μερικοί μόνο από τους επώνυμους πρωταγωνιστές εκείνων των ημερών. Κάποιους άλλους θα τους δούμε στη συνέχεια. Αλλά ας επιστρέψουμε στα πολιτικά γεγονότα. Ο Ουίνστον Τσόρτσιλ παίζει το τελευταίο του χαρτί και έρχεται στη φλεγόμενη Αθήνα ανήμερα των Χριστουγέννων του 1944. Σε μια ευνηδιαστική κίνηση διορίζει τον Αρχιεπίσκοπο Δαμασκηνό αντιβασιλέα και χωρίς να το γνωρίζει θα αποτρέψει την ανατείναξη του ξενοδοχείου Μεγάλη Βρετάνια, όπου ήταν το στρατηγείο των κυβερνητικών δυνάμεων. Ο Τσόρτσιλ έμεινε στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια. Το ΕΑΜ, κάτω από την μύτη των Εγγλέζων στρατιωτών, είχε παγιδεύσει με μεγάλη ποσότητα εκρηκτικών τους υπονόμους που έφθαναν στο ξενοδοχείο. Ο Μανώλης Γλέζος ήταν ένας από τους μαχητές που παγίδευσαν το ξενοδοχείο. Πήρα μέρος στην επιχείρηση αυτή. Εγώ μετέφερα το καλώδιο. Ακριβώς. Λοιπόν, και η επιχείρηση, καταλαβαίνεις, μέσα στους υπονόμους κράτησε ώρες ολόκληρες και ώρες ολόκληρες να γυρίσουμε πίσω. Κουβαλούσαν σε τζιβιέρες εκρηκτικά. Δεν ήταν βόμβα, ήταν εκρηκτικά. Μασούρια δυναμίτης κλπ. Και μαζί ήταν και αξιωματικός πυροτεχνουργός. Για να τεινάξουμε εκεί ήταν στην Μεγάλη Βρετανία το ξενοδοχείο, το επιτελείο των Εγγλέζων. Το ΕΑΜ όμως δεν ήθελε να ανατινάξει τον Τσόρτσιλ και έτσι γλίτωσε το ξενοδοχείο και οι κορυφαίοι Έλληνες πολιτικοί που έμεναν στη Μεγάλη Βρετανία.
Τσότσιλ ήταν ένας από τους 3 μεγάλους του πολέμου. Εάν το ανατινάζαμε τη Μεγάλη Βρετανία, θα πέθαινε και αυτός οπωσδήποτε. Δεν υπήρχε με τόσα εκρηκτικά, θα γινόταν λάκα, δηλαδή τώρα θα ήταν η λίμνη εκεί. Και γι' αυτό ματαιώθηκε το σχέδιο. Ο Μανώλης Γλέζος υπερασπίστηκε την περιοχή του Ψηρή. Εγώ θα αναφέρω μονάχα τη μάχη στη συνοικία του Μοναστηράκι Ψηρή, όπου ολόκληρες μέρες καμιά 40 ορματομάχης Εγγλέζικα προσπαθούσαν να μας νικήσουν και δεν το καταφέραν. Τα βρετανικά τάγκς εισέβαλαν ακόμα και στα στενά δρομάκια της Πλάκας. Από εκεί και πέρα και ο Ελλάς ο ίδιος, ο μόνος τρόπος να αντιμετωπίσει τα βαριά άρματα μάχης των 30 και των 40 τόνων, δεν υπήρχε άλλος τρόπος εκτός να τους ρίξει μια πολυκατοικία στο κεφάλι, αν τα πετύχαινε. Λοιπόν, υπήρξαν και ανατινάξεις σπιτιών με σκοπό να φτιαχτούν οδοφράγματα ή να σταματήσουν τα άρματα μάχης. Ένα από τα σπίτια που καταστρέφονται για να γίνουν οδόφραγμα είναι του συγγραφέα Γρηγορίου Ξενόπουλου στην οδό Ευρυπίδου. Υπάρχει και σκηνή όπου έχουν τάξει στον αέρα το σπίτι του Ξενόπουλου, τα υπάρχοντά του, τα βιβλία του είναι σκορπισμένα κάτω και κάποιος πολιτοφύλακας το σταματάει και του λέει: δώσ' μου την ταυτότητά σου. Και παίρνει ο Ξενόπουλος ένα βιβλίο του από χάμω και λέει: αυτός είμαι. Δεν είναι ότι κατέστρεφαν σπίτια δεξιών. Κατέστρεφαν σπίτια που τους βόλευε για να τα κάνουν οδοφράγματα. Στα Εξάρχεια μάχεται ο λόγος φοιτητών του ΕΑΜ με την ονομασία Λόρδος Μπάιρον. Ο Σπύρος Τζουβέλης και οι σύντροφοί του εγκλωβίζονται σε μία πολυκατοικία. Στη γωνία Μαυρομιχάλη και Ναβαρίνη. Είναι μια πολυκατοικία που υπάρχει και σήμερα στην πολυκατοικία αυτή. Την οποία μπήκαμε μέσα, οι άνοικοι δεν είχαν φύγει, ήταν εκεί, τους κατέβασε ο λόγος στο υπόγειο και έπιασε ο λόγος διάφορα δωμάτια. Η βολή ενός τάγκ τρυπά τους τοίχους της πολυκατοικίας. Εκεί βρίσκεται ο μετέπειτα διάσημος συνθέτης και μαθηματικός Ιάννης Ξενάκης. Ο Ξενάκης τον βρήκε ένα θράψμα της οβίδας στο ζυγωματικό εδώ στούρ και του πέταξε λομπάτι όξου. Μπαίνοντας μέσα στο δωμάτιο τον είδα καθισμένο με την πλάτη στον τοίχο και μπομπούσε. Ο Ξενάκης ήταν ο μεγάλος έρωτας της Ροζίτας Σόκου που έσπευσε κοντά του στο νοσοκομείο. Εμένα μου τηλεφώνησε ο πατέρας του και πήγα και τον είδα πληγωμένο, τραυματισμένο στον Ευαγγελισμό. Και αν δεν μου τον δείχνανε δεν θα τον αναγνώριζα. Γιατί του είχαν ξηρίσει κεφάλι όλα αυτά και είχε τέτοιους μόλοπες στο πρόσωπο που όλο το τοπίο του προσώπου του είχε αλλάξει. Ήταν σπασμένος ο ουρανίσκος, ήταν καταστραμμένο το ένα μέρος και την άλλη μέρα του βγάλαν το μάτι για να σώσουν το άλλο, όπως και το έσωσαν. Ο Χρήστος Πασαλάρης ήταν μαχητής του ΕΑΜ. Θυμάται μία μάχη με τους Άγγλους στις αρχές της Βουλιαγμένης, στον Αγιάννη. Πήγαμε στον Αγιάννη μια φορά, η διμερία μου τέλος πάντων εκεί πέρα, για να συλλάβουμε τους Εγγλέζους. Κάτι Εγγλέζους που ήταν οχυρωμένοι σε ένα σπίτι εκεί πέρα. Και μπήκαμε την ώρα που κοιμόντουσαν. Και είχαμε εμείς τότε την τακτική να ευνηδιάζουμε. Τα κάνουμε ξαφνικά, σπάσαμε τις πόρτες, μπήκαμε μέσα, ξέρω εγώ, και τα κάνουμε απάνω τους. Ο λόφος της Ακρόπολης ήταν σε πλεονεκτική θέση λόγω του ύψους του. Τον κατήχαν οι Ελασσίτες, αλλά άφησαν τον έλεγχο στους Άγγλους. Πήγανε με βαμπεσιά και λέγοντας ότι θέλουν να διαφυλάξουν τα αρχαία και ανέβηκαν στην Ακρόπολη. Στην Ακρόπολη επάνω εγκατέστησαν κανόνια. Αυτοί ανεβάσανε πονηβόλα πράγματα και μας αλλάξανε τα φώτια. Οι Άγγλοι θέριζαν τους Ελασσίτες από τον Ιερό Λόφο.
υπήρξε η εντολή της ανατείναξης Ακροπόλεως, που ευτυχώς ο λογοθέτης, ο δάσκαλος που ήταν στον Ελλάς, ήταν αυτός ο οποίος έλαβε την εντολή. Ευτυχώς ήταν δάσκαλος και δεν προέβη στην εντολή που του είχε δοθεί από τα ανώτερα κομματικά στελέχη να ανατινάξει την Ακρόπολη, τον Παρθενώνα δηλαδή. Δεν χρησιμοποίησαμε πυροβολικό για την Ακρόπολη, αλλήμον. Οι Άγγλοι πάντως ένιωθαν σαν το σπίτι τους, όπως ο στρατιώτης σε αυτή τη φωτογραφία που απλώνει τα ρούχα του. Άλλοι δεν παρέλειψαν να φωτογραφηθούν πλάι στα εκθέματα του μουσείου. Ακόμη και η Αγίου Μελετίου, αρκετά χιλιόμετρα μακριά από το κέντρο, ήταν ένας επικίνδυνος δρόμος. Ένας φίλος μου που έμενε στο Αγίου Μελετίου σκοτώθηκε από σφαίρα δέσποτη που μπήκε από το μπάνιο και το βρήκε στο κρεβάτι του. Μια δέσποτη σφαίρα σκοτώνει τη μητέρα της Έλλης Λαμπέτη την ώρα που καθόταν στο σπίτι της. Οι Βρετανοί ελέγχουν μία μικρή περιοχή από το Σύνταγμα μέχρι την Ομόνια. Εκεί βρίσκονται και τα σειρματοπλέγματα που φαίνονται στη φωτογραφία. Για τους αντικομμουνιστές είναι τα σύνορα της λεγόμενης ελεύθερης Αθήνας. Δηλαδή αν πέρναγες από το ένα πεζόγνο στο άλλο, κινδύνευε στη μέση να φάσει 5 σφαίρες. Έτσι και έφυγα. Και έμενα σε ένα γραφείο του πατέρα μου που ήταν ακριβώς στην νεκρή ζώνη, αντίκει στο Ρέξ, το σινεμά, πανεπιστήμιο. Μια Αθήνα έρημη, καταστραμμένη, να μην έχει ούτε φως, ούτε νερό, ούτε ψωμί. Ελάχιστοι μαυρογορείτες βγαίνανε τις ώρες που υπήρχε κυκλοφορία και έβλεπες ένα κονερμπίφ, γιατί πουλάγανε οι Εγγλέζοι τα κονερμπίφ, ένα κονερμπίφ, 1 λίρα χρυσή. Η έδρα της κυβέρνησης ήταν το μετέπειτα αριστοκρατικό Κολονάκι. Ο λαός τότε την έλεγε Σκομπία. Σκομπία, δηλαδή το βασίλειο του Σκόμπι. Το Κολονάκι φιλοξενούσε τότε σε κάθε δωμάτιο 7 με 8 ανθρώπους. Εκεί είχα ζήσει και πολλούς γνωστούς, έχω την Πιέτη την Μερκούρη, να την Καλουτά και άλλους πολλούς. Στη φωτογραφία βλέπουμε την περισυλλογή των πτωμάτων από τη Βρετανική περίπολη. Μόνο οι νεκροφόρες κυκλοφορούσαν με σχετική ασφάλεια στους έρημους δρόμους. Το ΕΑΜ στην πραγματικότητα ελέγχει όλο το λεκανοπέδιο, αλλά κάθε ημέρα οι Άγγλοι κερδίζουν έδαφος. Σημαδεύανε. Δεν υπήρχε περίπτωση να σοχίσουν. Εμείς σημαδεύαμε στο γάμο του Καραγκιόζη, γιατί ήμασταν αγύμναστοι. Εδώ είναι μεγάλο το λάθος. Η διαφορά στον εξοπλισμό ήταν τεράστια. Οι μαχητές του Ελλάς με πολιτικά φορούν ακόμα και γερμανικά κράνη. Προφανώς λάφυρα από την κατοχή. Για να μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε είχαμε βρει την εξής μέθοδο. Παίρναμε σαμπρέλες αυτοκινήτου, τις γεμίζαμε με εκρηκτικά, δυναμίτη, μασούρια δυναμίτη, φυτίλι. Ανάβαμε το φυτίλι και υπολογίζοντας το χρόνο βγαίναμε ξαφνικά και κυλάγαμε την ρόδα στο δρόμο. Δεν πετύχαινε πάντα, αλλά πολλές φορές πήγαινε κατευθείαν κάτω από το πολυβολείο και τειναζότανε. Ακόμα και με αυτά τα μέσα ο Ελλάς πολλές φορές είχε επιτυχία. Εδώ βλέπουμε ότι απέμεινε από ένα τάγκ στην οδό 3η Σεπτεμβρίου. Έχουν μείνει
μόνο οι ερπίστριες. Στις τελευταίες ημέρες του 1944 η πλάστιγκα έχει γύρει οριστικά προς την πλευρά των Άγγλων. Ο αγγλικός στόλος βομβαρδίζει άγρια Αθήνα και Πειραιά. Οι Αγγλοπαπανδρέιδες σφάζουν τους οπαδούς του ΕΑΜ, διαβάζουμε στη Λαϊκή Φωνή. Η μάχη χάνεται για τους κομμουνιστές, αλλά ο γραμματέας του κόμματος στέλνει τον Άρη Βελουγιώτη στην Ήπειρο να καταδιώξει τον Απολέοντα Ζέρβα. Από τη στιγμή που ο μόνιμος Ελλάς, το Αντάρτικο με τον Άρη Βελουγιώτη και τον Σαράφη δεν μπήκε μέσα στην Αθήνα γιατί δεν το ήθελε η ηγεσία του ΚΚΕ, εμείς κάθε μέρα που περνούσε υποχωρούσαμε. Η συμφωνία της Καζέρτας ήταν ανεπίτρεπτη συμφωνία. Ένας όρος ήταν να μην μπει ο Ελλάς του βουνού στην Αθήνα. Και τηρήθηκε. Μπορούσε κατά την προσωπική μου άποψη να μην τηρηθεί. Οι δυνάμεις του ΕΑΜ αναγκάζονται να εγκαταλείψουν την πρωτεύουσα. Κατά την αποχώρησή τους, η αγγλική αεροπορία τους βομβαρδίζει με σφοδρότητα. Αρνήθηκαν οι αεροπόροι, οι Έλληνες, να πετάξουν πάνω από Αθήνα και Πειραιά και να χτυπήσουν τις συνοικίες κάτω. Διότι τους λέει εκεί μέσα είναι οι συγγενείς μας, είναι τα παιδιά μας, είναι οι μανάδες μας. Με βάση αυτό δεν πετάξανε τα ελληνικά αεροπλάνα. Καθαρά εγγλέζικα. Καθαρά εγγλέζικα αεροπλάνα πετούσαν από πάνω και μας βομβαρδίζανε. Είχα την Ελένη Ναρβαλέρη, η οποία ήταν στην ομάδα μου. Και μας εργάζονταν τα αεροπλάνα από πάνω και την ενάρπαγα σε μια στιγμή να πέσουμε σε μια χαράδρα εκεί πέρα. Την πλάκωσα που πάνω με το σώμα μου εκεί και οι ρηπές ερχόντουσαν εκεί. 4 Ιανουαρίου ο ριζοσπάστης γράφει: ο Σκόμπι εξοντώνει συστηματικά τον άμαχο πληθυσμό. Κατά την αποχώρησή τους οι δυνάμεις της αριστεράς προχωρούν σε ομηρίες, ώστε να ανταλλάξουν τους αιχμαλώτους με συντρόφους τους που είχαν πέσει στα χέρια των Βρετανών, αλλά και για να μην δέχονται αεροπορικές επιθέσεις. Γύρω στους 15.000. Δηλαδή επιφανείς οικογένειες που ανήκαν στο αντίπαλο στρατόπεδο, τις ελάμβανε ως ομήρους, τις έστελνε στα βουνά απάνω, ώστε να τους ανταλλάξει με ανθρώπους που είχαν συλλάβει οι Βρετανοί. Είχε κάποια πρακτική αξία, διότι πιθανόν αν ήξεραν οι Άγγλοι ότι υπάρχουν και άμαχοι μαζί στις φάρδες αυτές που αποχωρούν, να περιόριζαν τους βομβαρδισμούς στις επιθέσεις, πράγμα το οποίο όμως δεν έγινε. Ο πατέρας μου το έσκασε νύχτα με την αδερφή μου και περπατήσανε ως την Αθήνα όλη τη νύχτα γιατί μάθανε. Ήρθε ο Περγολάρης μας και μας είπε απόψε θα μαζέψουν κόσμο αυτοί, του λέει ο πατέρα μου. Η Ροζίτα Σόκου βρέθηκε όμηρος για λόγους οικογενειακής ευθύνης. Μπήκανε 3 παιδιά και σήκωσαν τη μητέρα μου από το κρεβάτι της με το πίσω μέρος του όπλου, γιατί ο πατέρας μου πίστευαν ότι είχε πάει στη Μέση Ανατολή και όλα αυτά. Ο πατέρας μου είχε πεθάνει το 1937. Ήταν αξιωματικός. Και μας πάνε σε ένα τμήμα στην οδόνα Χαρνών, όπου καθόταν όλος ο κόσμος κάτω και κάποιος μου μίλησε για τον πατέρα μου καθισμένος κάτω. Λέει, χρωστάω, ζει, λέει, ο πατέρας σας? Λέω, όχι. Μου λέει, χρωστάω πολλά σε αυτόν. Και πλησιάζει ο ανακριτής και λέει στη μαμά μου, πού είναι ο Γιώργος? Και λέει, μάνα μου, ο άντρας μου πέθανε. Λέει, τουλάχιστον έσωσα τη γυναίκα του και το παιδί του.
Ήταν θέατρο η ανάκριση, ας το πούμε, που μου είχε κάνει για να κάνει φιγούρα στους άλλους ότι είναι αυστηρός, δεν ξέρω τι ήταν. Πάντως σε αυτόν χρωστάμε ότι μας έδωσε στη Λεπίσο με τους ομήρους, ενώ κανονικά θα πηγαίναμε προς τη Θήβα που γίνανε όλα που γίνανε. Άκουσα ότι πήραν ομήρους για να εξασφαλίσουν την υποχώρηση. Και άκουσα ότι εκτελέσανε ομήρους. Αλλά πρέπει να σας πω ότι και από την άλλη μεριά είχαν κάνει πολλές εκτελέσεις. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι γίνανε και από τις δύο μεριές γίνανε. Ταυτόχρονα οι εθνικιστές συλλάμβαναν κομμουνιστές. Όταν ξαναγυρίσαμε στο Θησίο, μου έδωσαν καμιά 30 να τους πάω στα Ανάκτορα να τους στείλουν στην Ελντάμπα, Μέση Ανατολή. Το αποτέλεσμα ήταν ότι σχεδόν τους μισούς τους έδιωξα, κύριε. Ακούτε. Γιατί η Ξαρή ήταν αριστερός, αλλά δεν έκανε τίποτα. Πιάνει ο Ελλάς μεταξύ των άλλων χωροφυλάκων έναν Σοεγάλη στο Περιστέρι, χωροφύλακα. Και είναι για εκτές. Ρε παιδιά, δεν είμαι προδότης, δεν είμαι και μπράβος. Άμα θέλετε πηγαίνετε στην Κοκκινιά, στο τάδε μέρος, στο τάδε και ρωτήστε ποιος είμαι. Και το κάνει αυτό ο Ελλάς και η πολιτοφυλακή. Και παίρνει είδηση από εμάς. Και ξεσηκώνεται όλη η γειτονιά και όλο το άσυλο. Τον Σοκράτη, ο οποίος ήταν κουρέας και από τους καλούς κούρες. Κάτω εκεί ήταν, πήγε στη χωροφυλακή ο άνθρωπος. Πολλοί όμηροι, αριστεροί και δεξιοί, έχασαν τη ζωή τους στον εμφύλιο της Αθήνας που στιγμάτισε και τις δύο πλευρές. Έτσι λοιπόν έχουν τα πράγματα και θα μπορούσαμε να πούμε πολλά περισσότερα. Ο στρατιώτης που βλέπετε στη φωτογραφία ήταν μέλος της οργάνωσης Χ, είναι ο Παναγιώτης Μεγαλοοικονόμου. Ήταν αυτός που σε μια περιπολία του ως εθνοφύλακας βρήκε τα εκρηκτικά που είχε βάλει το ΕΑΜ στον υπόνομο της Μεγάλης Βρετάνης, του ξενοδοχείου. Μια έκρηξη που αν είχε γίνει θα άλλαζε ενδεχομένως την εξέλιξη της ιστορίας. Στη συνέχεια, το μοίρασμα του κόσμου από τις μεγάλες δυνάμεις και οι μάχες κάτω από την Ακρόπολη. Η μηχανή του χρόνου ταξιδεύει σε μια ταραγμένη ιστορική περίοδο για την Ελλάδα, 65 χρόνια πίσω στις γειτονιές της Αθήνας που είχαν μετατραπεί σε πεδία μαχών. Τα Δεκεμβριανά είχαν χρώμα εμφυλίου και ενεργό ανάμειξη των Βρετανών. Καθ' όλη τη διάρκεια των μαχών η ηγεσία της αριστεράς ήλπιζε στη σοβιετική βοήθεια, αλλά ο Στάλιν είχε παραχωρήσει την Ελλάδα στην επιρροή της Μεγάλης Βρετανίας και κράτησε τα υπόλοιπα Βαλκάνια. Ανενημέρωτη ηγεσία του ΚΚΕ εξακολουθεί να πιστεύει ότι έχει το πάνω χέρι. Επόμενος στόχος, ο αφοπλισμός των σωμάτων ασφαλείας. Η πολύ νεκρή μάχη του Μακρυγιάννη, όπου έδρευε η εθνικιστική οργάνωση και να το κτίριο διάτριτο από σφαίρες, είναι φωτογραφία της εποχής, θα κρατήσει πολλές ημέρες. Η συγκεκριμένη υπηρεσία ήταν κόκκινο πανί για τους αριστερούς επειδή θεωρούσαν ότι είχε συνεργαστεί με τον κατακριτή. Μία από τις ελάχιστες περιοχές της Αθήνας όπου ο Ελλάς συνάντησε κάποια αντίσταση ήταν στο Θησίο. Στο λόφο του Φιλοπάπου είχε την έδρα της η εθνικιστική οργάνωση Χ του Γεωργίου Γρίβα. Ξημερώνει η Δευτέρα και πέσανε κοπάδια αυτοί, μιλιούνια και μας χτυπάγανε από όλες τις πλευρές. Κρατήσαμε μέχρι τις 3-4 το απόγευμα, οπότε κατέφθασαν οι Εγγλέζοι με άρματα μάχης, με τα σέρμας, αφού μας αφόπλησαν οι Εγγλέζοι, όλους, μηδενός εξαιρουμένου, μας φόρτωσαν στα καμιόνια και μας πήγανε στα παλαιά Ανάκτορα. Οι Άγγλοι στρατιώτες σώζουν τους άνδρες της οργάνωσης Χ. Στο φυλάκιο της οργάνωσης Χ στην οδό Σόλωνος, η μάχη κρατά 4 ημέρες. Οι Χίτες αποφασίζουν να ξεφύγουν από τους Ελλασίτες πηδώντας από ταράτσα σε ταράτσα. Ο Νίκος Φαρμάκης, στέλεχος της οργάνωσης, αρνείται να τους ακολουθήσει. Όταν λοιπόν αυτοί έφυγαν και σταμάτησε η ανταλλαγή πυροβολισμών
Εν τω μεταξύ είχαν σκοτωθεί 6 από εμάς εκεί. Αυτοί είχαν πολύ κακή τύχη, διότι έπεσαν σε μία ενέδρα και τους έσφαξαν όλους. Οι φοιτητές που ήταν οργανωμένοι στην ΕΠΟΝ κατέλαβαν το Πολυτεχνείο στην οδό Πατησίων. Από εκεί χτυπούσαν τη Γενική Ασφάλεια που ήταν στην οδό Στουρνάρη. Ο Φίβος Τσέκερης, φοιτητής τότε του Πολυτεχνείου, τραυματίστηκε και βρέθηκε στα χέρια των εθνικιστών. Έμεινα μόνος μου. Και εγώ έχω 3 τραύματα. Ένα εδώ που μου είχε αφαιρέσει και ένα κομμάτι κόκκαρο. Ένα εδώ που είναι εδώ. Διαμπέρας, αλλά έσπασε το κόκκαρο στην κνήμη. Και ένα εδώ στην κοιλιά ξιστά. Στην αρχή εγώ έκανα να τον πεθαμένο. Κλείσει τα μάτια μου, λέει άστον, είναι νεκρός. Όχι, λέει ο άλλος, τον είδα που κούνησε τα βλέπει. Και βγάζει τον πιστόλι αυτός να με σκοτώσει. Και τον πιάσανε οι άλλοι, άστο το κάθεμα να ψοφήσει εδώ πέρα. Και φύγανε. Ο Τσόρτσιλ με ένα ιστορικό τηλεγράφημα διατάσσει το στρατηγό Σκόμπι. Μη διστάσετε να ενεργείτε ως αν να ευρίσκεστε εις κατακτηθήσαν πόλην, στην οποία θα έχει εξαπολυθεί τοπική εξέγερσης. Από την περίοδο της κατοχής, το σώμα της χωροφυλακής και οι δυνάμεις του Ελλάς ήταν θανάσιμοι αντίπαλοι. Για μας η χωροφυλακή ήταν ακριβώς όπως ήταν τα τάγματα ασφαλείας. Το Σύνταγμα Χωροφυλακής στου Μακρυγιάννη είχε μετατραπεί σε καταφύγιο των χωροφυλάκων από όλη τη χώρα. Η μάχη ξεκίνησε από τα στενά. Είχαμε κάνει καλή ιστορία. Οι χωροφυλακές παραδίδονταν σωριδών. Εκτός από τους μαχητές, το ΕΑΜ χρησιμοποίησε και μέλη από μη ένοπλες οργανώσεις. Έλεγαν οι προδότες να πιαστούν στο Χαϊδάρι να κλειστούν. Οι κομμουνιστές κάνουν αλλεπάλληλες επιθέσεις. Πέφτουν δεκάδες νεκροί, κυρίως από τη μεριά της χωροφυλακής. Πολλοί αριστεροί μαχητές χρησιμοποιούν τις βρετανικές κονσέρβες. Τις γεμίζουν με δυναμίτη, τις μετατρέπουν έτσι σε αποτελεσματικές χειροβομβίδες. Ειρωνικά τις ονομάζουν βόμβες Σκόμπι. Η παρέμβαση των Άγγλων όμως κρίνει την αναμέτρηση του Μακρυγιάννη. Θα ήταν δε και το τελικό χτύπημα. Εκείνη τη στιγμή κάτω εμφανίστηκε ένα άρμα αγγλικών, το οποίο έβαλε και βοήθησε από απ' έξω ώστε να αποκλειστεί η επίθεση αυτή. Τους Άγγλους είχε φωνάξει ο χωροφύλακας Γιώργος Βασιλόπουλος. Στην μητράλια ο Άγγλος του στηρίζει και από εδώ θα και από εκεί. Από τις 10 Δεκεμβρίου και μετά, ο Τσόρτσιλ ενισχύει τις βρετανικές δυνάμεις. Ειδικά, η παρουσία Ινδικών στρατευμάτων στην ελεύθερη Αθήνα σχολιάστηκε από τον νεαμικό τύπο. Ανήκουστα όργια των Άγγλων, των Τσολιάδων, των Αραπάδων κατά του αμάχου πληθυσμού. Διαβάζουμε στην εφημερίδα Λαϊκή Φωνή. Τότε βγαίνει ειρωνικά το περίφημο τραγούδι. Τα κορίτσια που είχαν πρώτα Γερμανούς, τα κορίτσια που είχαν πρώτα Γερμανούς, τώρα έχουνε γλεζάκια με κοντά παντελονάκια και από πίσω ένα σύνταγμα Ινδούς. Ο Ζάχος Χατζηφωτίου είναι αξιωματικός της 3ης Ορεινής Ταξιαρχίας της ελληνικής συμμαχικής δύναμης που πολέμησε στη Μέση Ανατολή και την Ιταλία. Αποβιβάστηκε στον Πειραιά μέσα Δεκεμβρίου. Τώρα εμείς είμαστε και πολύ εμπειρό πόλεμο. Ο καθένας από εμάς ήταν σαν ένα ολόκληρο τάξη. Χειροβομβίδες κρεμασμένες. Πολυβόλο δεν είχαμε εμείς αυτά τα. Η μονάδα του κλήθηκε να υπερασπιστεί το ρέμα του Ηλισσού ποταμού στον Αρδιτό, όπου σήμερα βρίσκεται το ξενοδοχείο Χίλτον. Και έτσι λοιπόν αποφασίσαν στις 29 Δεκεμβρίου να καθαρίσουν αυτό το θύλακα τον οποίο τον είχαν απομονώσει, που ήμασταν εμείς, και κάνανε την επίδειξη στις 29 Δεκεμβρίου. Λέω κάντε επίδειξη πυρός πάση δυνάμει. Και ξυπνήσαμε από τον οριμαγδό των πολυβολισμών και των ταχυβόρων. Επίδειξη πυρός κάτω.
στη βάση της αυτής, όχι απέναντί τους, κάτω. Όλμοι πέσανε εκεί, φοβά, χαμός. Όπ, σταματήσαν αυτοί απέναντι. Είχαν παρατάξει μάλιστα και 3 τάγκς και θυμάμαι ότι γράφω κιόλας ότι σαν το μάτι του κύκλοπα μας έβλεπε και τα λοιπά. Καλή, κακή, ό,τι κι αν ήτανε. Δεν ήταν οπλισμένοι, δεν ήταν εμπειροπόλεμοι. Τι ξέρω, εμείς είμαστε ένα μηχανάκι ο καθένας. Την άλλη ημέρα, όπως λέει ο Ζάχος Χατζηφωτίου, κλήθηκε σε απολογία για την μετριοπαθή του στάση. Ξέρεις, μου λέει ότι αυτό μπορεί να πάει στο στρατοδικείο. Αν πάω στο στρατοδικείο με 15 παράσημα που μου έχετε δώσει για αριστεία Ανδρείας και πολεμικούς σταυρούς και τα λοιπά, εγώ θα τα φορέσω στο στρατοδικείο αυτά, του λέει. Μου λέει, άντε φύγε, εντάξει, σταμάτα και μην κάνεις τέτοια πράγματα γιατί είναι επικίνδυνες εποχές εδώ. Οι συγκρούσεις έληξαν 6 Ιανουαρίου με νίκη των Άγγλων. Ένα μήνα αργότερα, οι αντιμαχόμενες πλευρές υπέγραψαν τη Συμφωνία της Βάρκιζας που προέβλεπε τον οριστικό αφοπλισμό του Ελλάς και μέτρα ειρήνευσης. Η συνέχεια απέδειξε ότι εκείνη η συμφωνία έμεινε στα χαρτιά και η Ελλάδα μπήκε στον εφιάλτη του εμφυλίου. Για μία ακόμη φορά, η πλούσια ελληνική ιστορία ανέδειξε τον παρεμβατικό ρόλο των ισχυρών της διεθνούς σκηνής και τα εκατέρωθεν λάθη των πολιτικών δυνάμεων. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Να είστε όλοι καλά.